Κύριε Παπαδόπουλε, ποια είναι η σημασία του 4ου Επιστημονικού Συμποσίου Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής και τι θεωρείτε ότι προσφέρει στην επιστημονική κοινότητα? Το γεγονός ότι έχουμε φτάσει στο 4ο συνέδριο σε τόσο λίγα χρόνια σημαίνουν πολλά. Σημαίνει ότι το Institute of Life κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή στην Ελλάδα, η οποία δουλειά φαίνεται από τον όγκο εργασιών που κάνει αυτή τη στιγμή. Είναι το πρώτο κέντρο στην Ελλάδα και ένα από τα μεγαλύτερα στην Ευρώπη. Τώρα, πώς θεωρείτε ότι οι εξελίξεις στην εξωσωματική γονιμοποίηση θα προσφέρουν ακόμα μεγαλύτερη δύναμη στο γυναικολόγο και αποτέλεσμα στην κάθε γυναίκα που έρχεται να αποκτήσει το δικό της παιδί? Θα σας μιλήσω ως γιατρός. Τα τελευταία χρόνια έχουμε μεγάλες εξελίξεις στα φάρμακα που δίνουμε στην εξωσωματική γονιμοποίηση. Η εξωσωματική γονιμοποίηση τόσα χρόνια ήταν συνυφασμένη με ταλαιπωρία για τις γυναίκες. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Όταν εμείς δίνουμε έναν ελάχιστο αριθμό ενέσεων, κάτι το οποίο είναι το πρώτο πράγμα που φοβόνται οι γυναίκες για την εξωσωματική. Έχουμε αντικαταστήσει τις περισσότερες ενέσεις με φάρμακα τα οποία μπορεί να τα πάρει από το στόμα και μπορεί να κάνει ακόμα και μία ένεση για ολόκληρη την εβδομάδα και να πάει την ολιψία της. Αυτό το πράγμα καταλαβαίνετε πόσο όμορφο είναι για τις γυναίκες και πόσο εύκολο είναι. Και όταν στο ιατρείο μας πλέον οι περισσότερες γυναίκες, το 90% είναι γυναίκες πάνω από 35 χρονών, οι οποίες έρχονται να κάνουν εξωσωματική. Καταλαβαίνετε πόσο εύκολο τους είναι, πέρα από την εργασία τους, να κάνουν την εξωσωματική τους, να κάνουν εύκολα την εξωσωματική τους και αν χρειαστεί ακόμα και με ημιφυσικούς κύκλους, ένας δεύτερος κύκλος, να το κάνουν πάρα πολύ εύκολο. Αυτή η εντύπωση υπάρχει τώρα πια στις γυναίκες και στο Institute of Life, πόσο εύκολη πλέον είναι η εξωσωματική γονιμοποίηση. Τώρα, όσον αφορά τα υπογόνιμα ζευγάρια, ποιο θα ήταν το μήνυμα του γυναικολόγου Στέλιου Παπαδόπουλου προς τα ζευγάρια αυτά τα οποία προσπαθούν να αποκτήσουν το δικό τους παιδάκι μέσω εξωσωματικής γονιμοποίησης? Στο ιατρείο μας αυτό που βλέπουμε είναι ζευγάρια τα οποία είναι πολλά χρόνια μαζί και για κάποιους λόγους δεν το αποφασίζουν. Μετά ανακαλύπτουν το θαύμα αυτό που είναι η οικογένεια. Οπότε το μήνυμά μου είναι όσο πιο γρήγορα να ξεκινήσουν να κάνουν το δικό τους παιδάκι χωρίς την βοήθειά μας. Ωστόσο, εάν χρειαστεί η βοήθειά μας, τότε νομίζω ότι το Institute of Life είναι το μέρος το οποίο τους δίνει τα σίγουρα αποτελέσματα. Κύριε Παπαδόπουλε, θεωρείτε πως η κρυοσυντήρηση οαρίων είναι μια μορφή πρόληψης της υπογονιμότητας? Ναι, αυτό ακριβώς. Οι γυναίκες τώρα αυτή τη στιγμή έχουν τη δυνατότητα να σταματήσουν το ρολόι και να αποφασίσουν να κάνουν το παιδάκι τους ό,τι ώρα αυτές θέλουν. Άρα λοιπόν η κατάψυξη οαρίων με την τόσο εύκολη διέγερση που είπαμε προηγουμένως έρχεται για να καλύψει αυτό το κενό. Να μπορεί η γυναίκα να συνεχίσει να εργάζεται και να κάνει την καριέρα της και όταν αποφασίσει, όταν βρει τον κατάλληλο σύντροφο ή αποφασίσει να κάνει το δικό της παιδάκι, να το κάνει. Κύριε Παπαδόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ εγώ.